Είναι ένα από τα βιβλία που έχουμε που κάνει ειδική και εκτενή αναφορά στην εκστρατεία αναλφαβητισμού και γενικά στη γένεση του εκπαιδευτικού συστήματος στην Κούβα. Μιλάει δηλαδή ιδιαίτερα για τις μαζικές κινητοποιήσεις που, όπως είδατε, ήταν στο επίκεντρο της καμπάνιας αυτής και που εξακολουθούν να χαρακτηρίζουν το πνεύμα της κουβανικής επανάστασης. Ο Μαρτί υπήρξε εμπνευστής, προτεργάτης και μαχητής του αγώνα της Κούβας για να αποδυνάξει τον ισπανικό ζυγό. Έπεσε στη μάχη τον 19ο αιώνα. Τον Χωσέ Μαρτί τον αποκαλούσαν μαέστρο, θυμίζοντάς μας το τίτλο της ταινίας, «Μαέστρα», δηλαδή δασκάλα. Αυτό δεν είναι μόνο επειδή ο Μαρτί υπήρξε, όπως πολλές φορές έχει πει ο Φιντελ Κάστρο, ηθικός αυτουργός και προάγγελος της δεύτερης της σοσιαλιστικής επανάστασης της Κούβας, που ξεκίνησε το 1959, αλλά είναι και επειδή για ένα μεγάλο μέρος της ζωής του ακριβώς ήταν ακριβώς αυτό, δάσκαλος. Κυρίως στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, αλλά και στο ελεύθερο καλοκαιρινό σχολείο για εργάτες που διοργάναν τα συνδικάτα των Ηνωμένων Πολιτειών την εποχή που βρισκόταν εκεί εξόριστος για πολλά χρόνια ο Χωσέ Μαρτί. Και θέλω να αναφέρω τις βασικές αρχές του Μαρτί για την παιδεία, που στη συνέχεια αποτέλεσαν βασικούς πυλώνες της φιλοσοφίας του εκπαιδευτικού συστήματος της Κούβας και στους οποίους θα αναγνωρίσετε ακριβώς τα στοιχεία που αναφέρθηκαν από την συναγωνίστρια Σένες. Θα δείτε τη συνέχεια στην εκπαιδευτική, στην παιδαγωγική σκέψη, πέρα από το πώς οργανώνεται τεχνικά ένα εκπαιδευτικό σύστημα. Για τον Μαρτί, η εκπαίδευση πρώτον είναι κομμάτι του έργου της απελευθέρωσης της Αμερικανικής Ηπείρου από την απεικιοκρατία και της επιπτώσης της απεικιοκρατίας στην νοοτροπία των λαών. Αυτό ήταν το πρώτο στοιχείο. Δηλαδή, έπρεπε οι μάζες των χωρικών, των εργαζομένων της Ηπείρου, να αποβάλουν το πνεύμα κατωτερότητας και πολιτιστικής κατωτερότητας που τους είχε επιβληθεί και με την οποία είχαν εγκαλουχηθεί γενιές. Δεύτερον, η εκπαίδευση σημαίνει πρόσβαση στην πολιτιστική κληρονομιά της ανθρωπότητας. Δεν μπορούσε να είναι εθνοκεντρική. Για τον Μαρτί, από τον παγκόσμιο πολιτισμό δεν πετάμε τίποτα. Είναι όλα δικά μας. Αλλά για όλους. Δηλαδή είναι σαν αποτέλεσμα του δεύτερου. Κάπου στο κείμενο αυτό, η δική μας Αμερική, βασικό κείμενο του Μαρτί, εξηγεί ότι πρέπει να μάθουμε, μάθουμε για την ιστορία της αρχαίας Ελλάδας και της Ρώμης και όλα αυτά τα μεγαλεία για τα οποία, στα οποία στέκονταν σχεδόν αποκλειστικά τα πανεπιστήμια και τα σχολεία της εποχής τους. Αλλά λέει, πρέπει να ανακαλύψουμε και τους δικούς μας παρθενώνες. Και αν το κρασί που θα φτιάξουμε στην αρχή είναι ξινό, θα είναι δικό μας. Αυτό το πράγμα, δεχόμαστε και, αλλά έχουμε και εμείς, πρέπει να αναγνωρίσουμε και εμείς τις αξίες που προσφέρουμε στον παγκόσμιο πολιτισμό. Τρίτον, διαπνέεται από πίστη στην ικανότητα των απλών ανθρώπων να βελτιώσουν τον εαυτό τους και την κοινωνία τους ταυτόχρονα. Αυτό είναι σε όλο το έργο του Μαρτί, αλλά ειδικά είναι στόχος της εκπαίδευσης. Και τέταρτον, η παιδεία οφείλει να είναι επιστημονική, φυσική, ολόκληρη, αλληλένδετη με την πρακτική εργασία, ενώ ταυτόχρονα να καλλιεργεί ηθικές αξίες και την αισθητική. Και παράλληλα να είναι διαβίου. Αυτό με πολύ λίγα λόγια, αυτά που είναι η
η αντίληψη βρίσκεται στη θεμέλια του κουβανικού παιδευτικού συστήματος. Πάνω απ' όλα για τον Μαρτί, ο σκοπός της παιδείας δεν μπορεί να είναι να κυβερνηθεί ο εργαζόμενος λαός, αλλά για να μπορέσει ο λαός να κυβερνήσει. Να κυβερνήσει με γνώμονα τα συμφέροντα όλων των καταπιεζόμενων ανθρώπων και της κοινωνίας γενικότερα. Η μόρφωση για έναν λαό αποτελεί προϋπόθεση για την πραγματική του ελευθερία, όπως έχει υποθεί πολλές φορές. Τώρα, οι νεαροί επαναστάτες του κινήματος 26 Ιούλη ήταν εγκαλουχημένοι σε αυτές τις αντιλήψεις και ανέλαβαν πριν ακόμα τη νίκη της Επανάστασης στις απελευθερωμένες περιοχές της Κούβας να δημιουργήσουν το νέο σχολείο. Δηλαδή, έχουμε συνηθίσει και γνωρίζουμε κάτι για τις αντιλήψεις του Τσε, για τον νέο άνθρωπο κτλ. Αυτό είναι αλληλένδετο για το κίνημα των νεαρών που έκαναν την επανάσταση αυτή. Είναι αλληλένδετα με την αντίληψη του νέου σχολείου. Όχι μόνο για τα παιδιά, αλλά και για τους αγρότες και για τους ίδιους τους αντάρτες. Βέβαια, τα πρώτα μαθήματα που γίνονταν στο βουνό, στο δεύτερο μέτωπο της Ανατολικής Κούβας, μια τεράστια περιοχή της χώρας, ένα τρίτο σχεδόν που είχε απελευθερωθεί πριν οδεύσει η Επανάσταση και ρίξει την κυβέρνηση. Το πρώτο στόχος είναι η εκπαίδευση των ίδιων των ανταρτών, πολλοί από τους οποίους ήταν αναλφάβητοι. Κατέληξαν να ιδρύσουν 400 σχολεία στις περιοχές αυτές, σε εμπόλεμη κατάσταση, και για τους αντάρτες και για τα παιδιά της περιοχής και σιγά σιγά και για τον αγροτικό πληθυσμό. Επαναλαμβάνω, σε συνθήκες πολέμου, σε συνθήκες εναέριων βομβαρδισμών κτλ. Πριν από 2-3 μέρες έφυγε από τη ζωή η Ασέλα Ντε Λος Σάντος, και αυτό έβγαλα από την αρχή. Είναι μία από τις τρεις γυναίκες που αφηγούνται την ιστορία αυτή. Η Ασέλα Ντε Λος Σάντος ήταν νεαρή φοιτήτρια σε διδασκαλική ακαδημία, είχε ξεκινήσει ως δασκάλα στο Σαντιάγο δε Κούβα, ενσωματώθηκε στον αντιδικτατορικό αγώνα και ανέβηκε στο βουνό την εποχή εκείνη και της ξανατέθηκε η διεύθυνση του τμήματος εκπαίδευσης στο βουνό. Γιατί το λέω αυτό? Για να καταλάβουμε ποιοι είναι οι άνθρωποι, το σύστημα το οποίο δημιουργήθηκε και βγήκε μέσα στην Επανάσταση είναι συνάρτηση των ανθρώπων που βγήκαν μέσα από το κίνημα για το οποίο το κίνημα αυτό ανατροπής. Το έργο βέβαια των δασκάλων ήταν και εκπαιδευτικό τότε και κοινωνικό. Η συντριπτική πλειονότητα των δασκάλων που ανέβηκαν στο βουνό και επάντρωσαν όλο αυτό το έργο που περιγράφω ήταν νεαρές γυναίκες. Είναι οι άνθρωποι που στη συνέχεια οργάνωσαν την καμπάνια ενάντια στον αναπολιτισμό. Με την νίκη της Επανάστασης η ΕΣΕΛΑ έγινε επιθεωρήτρια όλων των σχολείων της Ανατολικής Κούβας. Έγινε δηλαδή υπεύθυνη για την παιδεία σε ένα ολόκληρο μεγάλο κομμάτι της χώρας. Η Ασέλα ήταν 29 χρονών όταν ανέλαβε αυτά τα καθήκοντα. Με την νίκη της Επανάστασης, λοιπόν, εξίσου άμεσα με την ανατροπή, ταυτόχρονα με την αντικατάσταση του παλιού στρατού με ένα νέο στρατό που ήταν στην ουσία κατέβηκε από τα βουνά, την ίδια στιγμή έμπαινε η βάση του εκπαιδευτικού συστήματος και αποτέλεσε εξ αρχής στήριγμα της αξιοπρέπειας των αγροτών, των εργατών της χώρας και θέτοντας τη βάση για να λειτουργήσουν ως νέοι κύριοι της χώρας. Αυτός ήταν ο στόχος και προς αυτήν την κατεύθυνση εργάστηκαν. Παρέλειψα να πω ότι ο Υπουργός Παιδείας, ο πρώτος Υπουργός Παιδείας της Νέας Κούβας, ήταν νεότερος από την Ασέλα. Ήταν ο Αρμάντο Χαρτ, ο οποίος καθοδήγησε το νεοσύστατο Υπουργείο τότε. Και ο Αρμάντο Χαρτ, η εκπαιδευτική του
εμπειρία, τα προσόντα του, το βιογραφικό του που τον έκανε κατάλληλο για αυτό το πόστο, ήταν ότι ήταν υπεύθυνος της παράνομης δουλειάς στις πόλεις της Κούβας, ταυτόχρονα με την με τη στρατιωτική, με τον ένοπλο αγώνα που γίνονται στα βουνά. Αυτό ήταν ο Αρμάντο. Λοιπόν, το 1960 ο Τσε Γκεβάρα είχε πάει σε ένα πανεπιστήμιο για μια διάλεξη και συνομιλία με τους φοιτητές. Φοιτητές ιατρικής ήταν και τον ρώτησαν τι πρέπει να κάνει κανείς για να γίνει επαναστάτης γιατρός. Και απάντησε να κάνει την επανάσταση. Το ίδιο ισχύει για τον παιδαγωγό, για τον δάσκαλο, τη δασκάλα, τη μαέστρα. Προϋπόθεση για όλα αυτά που ακούσατε απόψε, προϋπόθεση για την εκστρατεία εμφαπητισμού, είναι πράγματα που πολλές φορές μου φαίνονται αυτονόητα, βασικές ανθρώπινες ανάγκες, το να μπουν οι βασικές ανθρώπινες ανάγκες σε πρώτο πλάνο και να είναι το 60% το 80% του προϋπολογισμού ενός κράτους. Όλα αυτά, για όλα αυτά προϋπόθεση ήταν η ρήξη με το παρελθόν. Μια επανάσταση που κατά την έκφραση, παράλληλα, μια επανάσταση όπου πάλι κατά την έκφραση του Μαρτί, η εκπαίδευση είναι ένα έργο διαρκούς παθιασμένης τρυφερότητας. Η ιστορία της παιδείας της Κούβας την ανέτρεξε σε αυτήν. Δεν θα παραλείψω να μιλήσω γι' αυτό, αλλά η ιστορία της παιδείας της στην Κούβα και του εκπαιδευτικού της συστήματος και το πώς διαμορφώθηκε είναι ταυτόσιμη με την ιστορία της ίδιας της Κούβας και των αγώνων που έχει κάνει τα τελευταία 60 χρόνια. Και θα παραλείψω όλο αυτό το κομμάτι. Θέλω να μιλήσω μόνο για τις πιο πρόσφατες περιόδους που δείχνουν ότι αυτό το στοιχείο της κινητοποίησης, αυτό το στοιχείο της λαϊκής συμμετοχής και των λαϊκών στόχων παραμένουν στην καρδιά του εκπαιδευτικού συστήματος. Μέσα στην ειδική περίοδο, δηλαδή δεκαετία του 90, όταν η Κούβα δεν είχε πια εμπορικό εταίρο, δεν μπορούσε να πουλήσει τίποτα, δεν μπορούσε να αγοράσει τίποτα, ήταν μια περίοδος κρίσης που μοιάζει με εμπόλεμη περίοδο, τόσο ήταν, τόσο αλληλεγγύη. Τηρήθηκε η υπόσχεση που δόθηκε στη Σιέρα Μαέστρα και δεν έκλεισε ούτε ένα σχολείο, δεν έκλεισε ούτε ένα νοσοκομείο, δεν έκλεισε ούτε μία κλινική. Όλη η προτεραιότητα δόθηκε σε αυτούς τους τομείς, ακόμα και στην περίοδο της μεγαλύτερης πίεσης. Στην περίοδο που ο μέσος Κουβανός έχασε τουλάχιστον 5-6 κιλά, λένε μέσω όρο 10 κιλά. Μια μερίδα των εκπαιδευτικών τότε στράφηκε προς τον τουρισμό για λόγους επιβίωσης. Γιατί τα πράγματα ήταν δύσκολα και δεν άντεχαν άλλο. Αυτό είναι κατά κάποιο τρόπο φυσικό και αναμενόμενο. Όμως, αυτό που πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι στη δυτική τους πλειονότητα οι εκπαιδευτικοί της Κούβας έμειναν στο κόστο τους, κάτω από συνθήκες απίστευτες. Ήμουνα το 97 στην Κούβα, μέσα σε αυτή την περίοδο, και επισκέφθηκα ένα σχολείο και συγκεκριμένα ένα μάθημα καλλιτεχνικών. Και ήταν εκεί ο δευτεροβάθμια εκπαίδευση, ήταν εκεί ο καθηγητής, ήμουν στη τάξη μέσα και ρωτάω τι κάνετε εδώ, πώς είναι το μάθημα, πώς το χειρίζεστε. Δεν έχουν χαρτί, δεν είχαν μπογιές, δεν είχαν πινέλα, δεν είχαν οποιοδήποτε άλλο υλικό, τετράδια. Ήταν σε τεράστια έλλειψη. Και του λέω, εντάξει, πώς διδάσκει ζωγραφική, τι. Και είχε βρει ο ίδιος και οι συνάδελφοί του τρόπους χειρισμού του χώματος στη ζωγραφική, πηγαίνοντας πίσω στην τεχνοτροπία των Ινδιάνων, των Ιταγενών της Κούβας. Είχαν εφεύρει τρόπους να χρησιμοποιούν
κομμάτια από ύφασμα ή πεταμένα ή άχρηστα αντικείμενα και να κατασκευάζουν γλυπτά. Αυτό είναι το πνεύμα που χαρακτηρίζει την εκπαίδευση. Καταλήξω με το εξής. Ο οικονομικός αποκλεισμός ενάντια στην Κούβα σήμερα εντείνεται. Σήμερα οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν εφαρμόσει το άρθρο 3 του νόμου Χέλμς Μπάρτον του 1996, που περιορίζει ακόμα περισσότερο την πρόσβαση της Κούβας στις ξένες επενδύσεις, που τόσο χρειάζεται. Βάζει ακόμα μεγαλύτερη πίεση πάνω στον πληθυσμό όσον αφορά τον ανεφοδιασμό της χώρας σε πετρέλαιο, σε ενέργεια και σε άλλα αναγκαία, με το σκοπό ακριβώς να στραφεί ο κόσμος ενάντια στην κυβέρνηση, ενάντια στον τρόπο λειτουργίας της κοινωνίας, ενάντια στον σοσιαλισμό. Ακριβώς σήμερα, για παράδειγμα, μια διεθνής εταιρεία που έχει επενδύσει σκέφτεται να επενδύσει σε ξενοδοχειακή μονάδα στην Κούβα, μπορεί να προσβληθεί σε δικαστήριο στις Ηνωμένες Πολιτείες από οποιονδήποτε δηλώνει ότι πριν την Επανάσταση ήταν δικό του το χωράφι που είναι χτισμένο το ξενοδοχείο. Αυτές οι απειλές στο οικονομικό πεδίο συνοδεύονται πάντα και από απειλές στρατιωτικής επέμβασης. Αυτό δεν έχει υπάρξει ποτέ. Δεν πρέπει να ξεχνάμε να το αναφέρουμε. Και έτσι, στις μέρες μας δεν πρέπει να κουραστούμε ποτέ να αναφέρουμε και να καταγγέλουμε τον αποκλεισμό αυτόν. Κυκλοφορεί και ένα κείμενο στα πλαίσια μιας καμπάνιας συλλογής υπογραφών για άλλη μια φορά για να εκφραστούμε πάνω σε αυτό το ζήτημα. Είναι ακριβώς πάνω στην παιδεία και στην υγεία που έχει τις μεγαλύτερες επιπτώσεις ο αγώνας της Κούβας να διατηρήσει τη δυνατότητα εμπορικών συναλλαγών με το εξωτερικό. Γιατί αυτή είναι η προτεραιότητα. Δεν θα συνεχίσω, δεν θέλω να πλατιάσω περισσότερο για να έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε. Ξέρω ότι αρκετοί υπάρχουν άνθρωποι εδώ που έχουν επισκεφτεί την Κούβα και άλλοι που έχουν ενδεχομένως μελετήσει ή έχουν ερωτήσεις για το πώς λειτουργεί η παιδεία εκεί. Οπότε ίσως καλύτερα να μεταλλευτούμε την παρουσία της Σέλμης και όταν για να προχωρήσουμε στη συζήτηση. Σας ευχαριστώ πολύ. Να ενημερώσουμε ότι Κάθριν Μέρφυ θα είναι στο σταθμό, είτε σε τρένο το οποίο θα έχει μεγάλη καθυστέρηση, πάει πολύ αργά. Θα είναι στο σταθμό σε 15 περίπου λεπτά και θα προσπαθήσουμε να συνδεθούμε μαζί μας. Thank you.